3 το πρωί, όταν δύο άντρες μελωστούς πλησιάζουν ένα ψιλικατζίδικο. Οι πόρτες είναι κλειδωμένες, αλλά αυτό δεν τους εμποδίζει. Θα κάνουν ανάληψη από το μηχάνημα. Όχι με κάρτα και κωδικό, αλλά με μια βαριά ατσαλένια αλυσίδα. Οι ληστές φέρνουν το όχημα μπροστά στο ψιλικατζίδικο. Μπαίνουν μέσα. Ξεριζώνουν το μηχάνημα με τα μετρητά από τη βάση του και το φορτώνουν στο φορτηγό. Μέσα σε λίγα δευτερόλεπτα οι ληστές εξαφανίζονται. Φαίνεται σαν ληστεία χωρίς ψεγάδι. Εκτός από μια μικρή λεπτομέρεια. Οι ληστές βούτυξαν το μηχάνημα, αλλά ξέχασαν τις κάμερες ασφαλείας. Οι αστυνομικοί είδαν την πινακίδα τους και τους έστειλαν στη φυλακή. Στη συνέχεια, μια ισχυρή πλημμύρα από λάσπη εξαφανίζει μια ολόκληρη γειτονιά. Και επικίνδυνος πάγος στο δρόμο βάζει σε κίνδυνο τη ζωή ενός αστυνομικού. Επίσης, αντίπαλες συμμορίες παίρνουν μέρος σε μια βίαιη εξέγερση στη φυλακή. Στη συνέχεια, στα πιο απίστευτα βίντεο του κόσμου. Κρατητήριο Pelican Bay, Καλιφόρνια. Μία από τις πιο βίαιες φυλακές της Αμερικής. Όλα φαίνονται συνηθισμένα στην αυλή της φυλακής, αλλά η ένταση υποβόσκει μεταξύ των αντίπαλων συμμοριών. Και ξαφνικά... εξέγερση. Το γρονδοκόπημα γίνεται ανεξέλεγκτο μεταξύ των κρατουμένων. Ο μεγάλος αυτός τσακωμός είναι μια συντονισμένη επίθεση. Ένας τρόφιμος τρέχει και ρίχνει την πρώτη μπουνιά. Είναι το σύνθημα για να αρχίσουν να ρίχνουν και οι άλλοι. Οι φύλακες ρίχνουν δακρυγόνα και προειδοποιητικές βολές. Οι τρόφιμοι τους αγνοούν. Οι κλωτσιές και οι μπουνιές συνεχίζονται. Οι μπουνιές δίνουν και παίρνουν σε ένα πρωτοφανή καυγά. Φτάνουν οι ενισχύσεις. Πέφτουν κι άλλα δακρυγόνα. Και η αυλή επιτέλους καθαρίζει. Είναι η πιο άγρια εξέγερση που έχει γίνει ποτέ σε φυλακή της Καλιφόρνια. Η κοινωνία μπορεί να μην κινδυνεύει από αυτούς τους άντρες, αλλά εδώ μέσα οι ίδιοι τρόφιμοι κινδυνεύουν. Σικάγο, Ιλινόης. Ένας αυτοκινητόδρομος γλιστράει από τον πάγο. Πάγος που δεν είναι ορατός. Ο πάγος έχει προκαλέσει ένα τρακάρισμα στην αριστερή λωρίδα. Ο αστυνόμος Τζεφ Όκον παρκάρει το αυτοκίνητό του για να αποφύγει την καραμπόλα. Αλλά πίσω του οι οδηγοί έρχονται με πολύ μεγάλη ταχύτητα. Τα φρένα του οχήματος που έρχεται είναι άχρηστα λόγω του πάγου. Το όχημα χτυπάει πάνω στο αμάξι του αστυνόμου Όκον και αναποδογυρίζει. Πονούσα πολύ. Το κεφάλι μου με σούβλιζε. Το σβέρκο μου και ο ώμος μου με πονούσαν. Αλλά τουλάχιστον είμαι ακόμα ζωντανός. Την ώρα που το όχημα γλιστράει, ο αστυνόμος Όκον κάνει μια απελπισμένη κίνηση.
Κοίταξα στον καθρέφτη και βλέπω ένα τζιπ να έρχεται. Δεν μείωσε ταχύτητα και κατάλαβα ότι θα με χτυπούσε. Αυτός ο καπνός βγαίνει από την εξάτμιση του αστυνόμου. Ο Όκον φρενάρει και οι ρόδες γλιστράνε στον πάγο. Απλά προσπάθησα να σωθώ. Αλλά το τζιπ έτρεχε με 100 χιλιόμετρα. Έλεγα ότι θα πεθάνω. Ξέρεις, τρομάζεις. Ο αστυνόμος Όκον ξέρει ότι είναι τυχερός που ζει. Και απίστευτο, αλλά κανείς άλλος δεν χτύπησε σοβαρά στο ατύχημα που προκάλεσε ο φωνικός πάγος. Ελ Σαλβαδόρ. Ένας ισχυρός τυφώνας προκαλεί τρομερές πλημμύρες και κατολιστήσεις. Τα τυχεία στήριξης ίσα που αντέχουν. Ο οδηγός αυτού του οχήματος γλιτώνει από βέβαιο θάνατο. Ένα τεράστιο δέντρο ρίχνει κάτω τα ηλεκτρικά καλώδια και επιφυλάσσει κίνδυνο πυρκαγιάς. Πιο πάνω στους λόφους, ο αγριεμένος χήμαρος λάσπης παρασέρνει δέντρα στο πέρασμά του. Το αγριεμένο κύμα ξεριζώνει ολόκληρα δέντρα όσο δυναμώνει. Τα νερά ξεχυλίζουν και ένας οδηγός παγιδεύεται. Ο χήμαρος βουλιάζει σχεδόν το αμάξι του. Ο άντρας ευτυχώς καταφέρει να ξεφύγει δευτερόλεπτα πριν το αμάξι του αναποδογυρίσει. Η καταιγίδα μένεται για 5 ημέρες. Αλλά θα στοιχήσει δισεκατομμύρια προτού το Ελ Σαλβαδόρ συνέλθει από αυτή την τρομακτική μανία της φύσης. Millstone, New Jersey. Ο 17χρονος επίδοξος κασκαντέρ Ράιαν Γκέιμποφ ετοιμάζεται για μια απογείωση. Θέλει να πηδήξει στη στέγη του σπιτιού του. Μάταια όμως. Καταφέρει να ανοίξει το σαγόνι του στα κεραμίδια και να προσγειωθεί στο έδαφος από τα 4,5 μέτρα. Ο Ράιαν το ήξερε ότι δεν θα τα κατάφερνε. Ξεκίνησα από το δρόμο, έκανα πετάλ όσο πιο γρήγορα μπορούσα. Με το που βρέθηκα στον αέρα ήξερα ότι δεν θα τα καταφέρω και έτσι έριξα το ποδήλατο και έλπιζα για το καλύτερο. Ο αδελφός του φοβάται το χειρότερο. Τρέχει και βρίσκει τον αδελφό του πεσμένο με το πρόσωπο στο έδαφος. Το χτύπημα στο σαγόνι τον άφησε αναίσθητο για περίπου μισή ώρα. Όταν συνήλθε, δεν θυμόταν και πολλά. Εκτός από την τελευταία προσπάθειά του να σωθεί. Προσπάθησα να πιαστώ από τη στέγη, αλλά είχα μεγάλη ταχύτητα. Χτύπησα τη στέγη με το πρόσωπο και μετά έπεσα αναίσθητος. Ο Ράιαν την γλιτώνει παρατρίχα. Λίγα ακόμα εκατοστά και θα χτύπαγε στο τσιμέντο. Υποθέτω ότι στάθηκα τυχερός. Αν είχα πέσει στο τσιμέντο θα είχα ανοίξει το κεφάλι μου και θα είχα πεθάνει. Ωστόσο ο Ράιαν είναι αποφασισμένος να ξαναδοκιμάσει. Φορώντας την επόμενη φορά κράνος με λουρί για το σαγόνι του.